Καλώς ήρθατε. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το τρισδιάστατο ντεκουπάζ. Έχω βρει δύο ίδιες χαρτοπετσέτες, μία σε 33 εκατοστά που θα τη βάλουμε σε μεγαλύτερο βάζο και μία 25 εκατοστά που θα τη βάλουμε σε μικρότερο βάζο. Με τη βοήθεια ενός ζυλοτέιπ αφαιρούμε τα δύο στρώματα του λευκού χαρτιού που δεν χρειαζόμαστε και τα αφήνουμε στην άκρη προς το παρόν. Καθαρίζουμε τα δύο βάζα που έχουμε με αλκοόλ, το καλύτερο είναι το 93%, έτσι ώστε να μην υπάρχει ίχνος από δαχτυλιές ή οτιδήποτε άλλο που θα μας εμποδίζει. Περνάμε ένα χέρι τσέσο, όποιο τσέσο έχετε. Εγώ του περνάω με τη βοήθεια ενός σφουγγαριού, κόβω ένα κομμάτι από το σφουγγάρι, το πιάνω με το κλειψάκι και με βοηθά με αυτόν τον τρόπο να μην λερώνω τα χέρια μου. Παίρναμε μία καλή στρώση, ομοιόμορφη. Το τσέσο δεν είναι ανάγκη να είναι απόλυτα καλυπτικό και το φτάνουμε μέχρι το χείλος και που ξεκινάει το στόμιο από το βάζο. Θα περάσουμε το τσέσο, επειδή έχει κοπεί, δεν έχει γραφτεί στο βίντεο, θα περάσουμε το τσέσο και στα δύο, θα το στεγνώσουμε, θα περάσουμε και ένα χέρι λευκό και θα το στεγνώσουμε. Εδώ έχω κόψει τα μοτίβα, μπορείτε να το κόψετε με όποιο τρόπο σας βολεύει, είτε με το χέρι είτε με ένα βρεγμένο πινελάκι περιμετρικά και ξεκινάμε το κόλλημα, απλώνουμε κόλλα ντεκουπάζ. Εγώ χρησιμοποιώ πινέλο με κοντό τρίχωμα, με βοηθάει πάρα πολύ τη συγκεκριμένη τεχνική και με τη βοήθεια μιας ζελατίνας και με ένα πανάκι απλώνω το μοτίβο μου χωρίς να υπάρχει φόβος να το κόψω. Και ξαναπερνάμε απαλά μια στρώση από την κόλλα από πάνω για να είμαστε σίγουροι ότι κόλλησε απόλυτα. Το ίδιο θα κάνουμε και στο μεγαλύτερο βάζο, εδώ που είναι μεγαλύτερο το μοτίβο, σηκώνω το μισό, απλώνω κόλλα, το κολλάω και αντίστοιχα θα γυρίσω το βάζο γιατί από δεξιά μου έρχεται πιο καλά, σηκώνω αυτή την πλευρά, απλώνω κόλλα και κολλάω και το άλλο μισό με την ίδια ακριβώς τεχνική από το κέντρο προς τα έξω, φροντίζοντας να μην σχηματιστούν ρητίδες ή διπλώματα στην επιφάνεια της χαρτοπετσέτας. Πολύ ωραία. Με το που θα στεγνώσει αυτή η πλευρά θα κολλήσουμε και στην πίσω τα αντίστοιχα μοτίβα. Για να περάσουμε στην επόμενη διαδικασία πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι στεγνώσαμε πάρα πολύ καλά, γιατί θα κολλήσουμε πυλό, είτε τον κανονικό, τον αυτοξηρούμενο, είτε τον ελαφρύ. Εγώ θα προτιμήσω τον ελαφρύ. Τον ανοίγω λοιπόν και παίρνω ένα κομμάτι το οποίο μου φτάνει για να καλύψω το καπελάκι που θέλω στο συγκεκριμένο σχέδιο. Χρησιμοποιώ τη Heavy Body Gel της Pentard, μια αγαπημένη μου κόλλα. Είναι το δεξί μου χέρι, την έχω περισσότερο εμπιστοσύνη αυτήν από την απλή ξυλόκολλα για να κολλήσω πυλό. Απλώνω λοιπόν και να θυμάστε ότι ακριβώς επειδή είναι πολύ πυκτή σαν κόλλα, καλό είναι να προσέχετε μήπως σε κάποιο σημείο στεγνώσει για να ξαναπεράσετε λίγο πριν ολοκληρώσετε τον πυλό. Τον πλάθουμε λοιπόν και προσπαθούμε να σχηματίσουμε με το χέρι μας ένα σχέδιο που να εφαρμόζει. Να είμαστε λοιπόν, το κολλάμε και να θυμάστε ότι η επιτυχία στο τρισδιάστατο ντεκουπάζ είναι να έχει όγκο στο κέντρο και να σβήνει απαλά στις άκρες. Αυτό θα δείτε ότι προσπαθώ να κάνω. Βάζω λίγο κόλλα εκεί που βλέπω ότι έχει στεγνώσει. Το σχηματίζω και με τα χέρια μου και βλέπετε με το ειδικό εργαλείο αφαιρώ τόσο πυλό ώστε να σβήνει ομοιόμορφα στο πλάι, αλλά και να αφήνει περίπου 1 χιλιοστό από το κάτω το μοτίβο που έχουμε ήδη κολλήσει στο βάζο μας. Αφαιρώ πυλό και από τη μυτούλα
γιατί αποφάσισα να την κάνουμε το πιστόλι σιλικόνης. Συνεχίζουμε, κάνουμε και στο διπλανό. Έχουμε ήδη σχηματίσει τον πυλό μας έτσι ώστε να ταιριάζει. Ωραία. Το κόβουμε σε αυτό το σημείο και με το χέρι μας το πιέζουμε και το απαλαίνουμε στις άκρες. Βάζουμε πάλι τη μυτούλα και θα αφαιρέσουμε πάλι κομματάκια για να έχει μια ωραία καμπύλη, λίγο κόλλα εδώ που ξεράθηκε, και αφαιρώ πάλι κομματάκια για να σβήσει όμορφα αλλά και να φανεί και το κάτω το μοτίβο. Αυτά είναι απλά εργαλείο πυλού που είναι πάρα πολύ φθηνά. Τελειώσαμε λοιπόν τα σημεία που θέλουμε να εφαρμόσουμε πυλό και τώρα θα βάλουμε τις λεπτομέρειες με το πιστόλι σιλικόνης, τις μυτούλες, πολύ ωραία, και τα ποδαράκια από τα νανάκια που προεξέχουν, φαίνονται να προεξέχουν. Βλέπετε, δεν τα κουμπάω στο μιλαράκι και στο κέντρο και αυτό δεν ξέρετε τι όμορφο θα γίνει. Στο τέλος τελειώσαμε το πρώτο βάζο. Πάμε να κάνουμε και το δεύτερο, κάνουμε τις μυτούλες και τα σωσονάκι που φοράει το νανάκι και μια πολύ όμορφη λεπτομέρεια, το σκηνάκι στο ένα το σκουφάκι. Πολύ όμορφα. Με το πιστόλι που κάνουμε embossing αφαιρούμε όλες αυτές τις κλωστές από το πιστόλι σιλικόνης που μένουν. Τώρα με όποια κόλλα ντεκουπάζ έχετε, ξεκινάμε να κολλήσουμε τα μοτίβα. Εγώ χρησιμοποιώ ένα γωνιακό πινέλο, είναι το αγαπημένο μου σε όλα τα μεγέθη, για διάφορες τεχνικές και θα δείτε πόσα πράγματα θα κάνουμε με αυτό. Απλώνουμε στο κέντρο μόνο λίγο κόλλα και βάζουμε το κομμάτι της χαρτοπετσέτας που ταιριάζει εκεί. Από το κέντρο προς το πλάι σπρώχνουμε απαλά και έχετε πραγματικά και γίνεται λες και είναι ένα αληθινό σκουφάκι. Ελπίζω οι φωτογραφίες που θα σας ανεβάσω στο τέλος να μπορούν να δείξουν έστω λίγο από την ομορφιά του τελειωμένου έργου. Πολύ ωραία, τελειώνουμε και με το καπελάκι. Τώρα βάζουμε το μιλαράκι στο κέντρο. Και τα ποδαράκια ένα-ένα χωριστά. Ωραία. Εδώ σας δείχνω που καλύπτω τις μικρές ατέλειες που φαίνονται στο πλάι. Θυμάστε που σας έλεγα ότι αφήνουμε ένα χιλιοστό? Αυτό γιατί το κάνουμε? Γιατί το ίδιο το μοτίβο τώρα που κολλάμε πάνω πρέπει να καλύψει μεγαλύτερη επιφάνεια, γιατί έχει να καλύψει καμπύλη που βάλαμε με πυλό. Επομένως τα πλαϊνά θα βγει πιο κοντό, εμείς όμως θα το καλύψουμε με ακριλικά χρώματα. Και φυσικά βάφω τις μυτούλες γιατί η σιλικόνη βάφεται και το μιλαράκι το ίδιο. Εδώ για το φόντο θα χρησιμοποιήσω ένα από τα αγαπημένα μου χρώματα, είναι το Kali 22 από τη Stamperia, από τη σειρά Allegro. Είναι ένα χρώμα πασπαρτού, είναι καταπληκτικό για φόντο και αναδεικνύει πάρα πολύ όλα τα χρώματα, ειδικά τα ζωντανά χρώματα που έχουμε εδώ. Και να τα λοιπόν τελειωμένα, ήρθε η ώρα να τα διακοσμήσουμε. Κοιτάξτε τι όμορφες που φαίνονται οι λεπτομέρειες. Αν χρειαστεί δεύτερο χέρι, αυτό θα το κάνετε εσείς και θα το κάνετε.
Περνάμε τώρα φυσικό κορδόνι γύρω γύρω στο στόμι από το βάζο, βάζοντάς το άκρη ακριβώς εκεί που τελειώνει το χρώμα μας, έτσι ώστε να μην μείνει καθόλου κενό. Με αυτόν τον τρόπο, κολλώντας το ένα σκηνάκι δίπλα στα άλλα περιμετρικά, τα καλύπτουμε πολύ καλά. Κρεμάμε και κουδουνάκια ή οτιδήποτε έχετε άλλο εσείς. Εδώ βάζω πρασινάδα από τη μία πλευρά από τα κουδουνάκια και από την άλλη. Δεν τα έβαλα επίτηδες στο κέντρο, τα έβαλα στο πλάι που υπάρχει κενό από τα δύο μοτίβα για να φαίνουν πολύ ωραία. Και φυσικά τα αγαπημένα μου γκί. Ποιος δεν αγαπάει τα γκί τα Χριστούγεννα? Θα βάλουμε τρεις καρπούς γκί κατακόκκινους που ταιριάζουν και με το σχέδιο της χαρτοπετσέτας μας. Και φυσικά δεν θα μπορούσε να λείψει το χρυσό από τα χριστουγεννιάτικα. Εδώ έχω κάτι μπαλίτσες, είναι από αφρόδες υλικό, χρυσές, τις οποίες τις έχω πάρα πολλά χρόνια και τις έχω χρησιμοποιήσει σε πάρα πολλές κατασκευές. Αλλά τα Χριστούγεννα είναι καταπληκτικές. Δίνουν αυτό το κάτι, αυτή τη λεπτομέρεια. Χρησιμοποιήστε ό,τι έχετε, ψάξτε και θα δείτε ότι θα γίνουν καταπληκτικά. Πάμε να κάνουμε και το δεύτερο βάζο με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Να θυμάστε ότι φτιάχνετε να το φτιάχνετε με αγάπη. Αν το φτιάξετε με αγάπη και να χαρείτε τη διαδικασία, θα γίνει κάτι πολύ όμορφο. Δεν χρειάζεται να έχετε ακριβώς ό,τι βλέπετε στα βίντεο που ανεβάζουν όλοι. Πολύ όμορφο. Βάζουμε και εδώ τα γκί. Και εδώ τώρα με ένα pearl pen ή με οτιδήποτε έχετε εσείς άλλο τρισδιάστατο χρώμα, περνάω κάποιες λεπτομέρειες που εγώ νομίζω θα δείξουν πάρα πολύ ωραία. Περνάω τη μία πλευρά από το καπελάκι, τις άσπρες γραμμούλες, τώρα περνάω την άλλη πλευρά και τα ενώνω στη μέση. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι όμορφο και τι χαριτωμένο έγινε. Κάποιες λεπτομέρειες μπουλίτσες πάνω στο μανικάρι που κρατάει το μηνάκι και στο σκουφάκι από το διπλανό. Σε αυτό το βάζο, το κόκκινο το σκουφάκι δεν είχε τίποτα, εγώ του έβαλα κάποιες λεπτομέρειες για να ταιριάζει με τα υπόλοιπα. Και κάποιες κόκκινες με ένα κόκκινο τρισδιάστατο χρώμα στο άλλο το σκουφάκι. Να το λοιπόν, ολοκληρώθηκε, ελπίζω να σας άρεσε το τρισδιάστατο ντεκουπάζ. Αν σας άρεσε, εγγραφείτε στο κανάλι μου, πατήστε και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε, γιατί έρχονται πολύ όμορφα πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, καλά Χριστούγεννα να έχουμε.